Καλησπέρα. Σήμερα θα δούμε τη διαδοχή μιας τριφασικής γραμμής, αν δηλαδή είναι ορθά τοποθετημένη για να μπορέσει ένας κινητήρας να γυρίσει δεξιόστροφα. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε το σόρνολτο MIPI 520 στην θέση περιστροφής, δηλαδή γίνεται φασίμετρο και μας δείχνει ότι έχουμε περιστροφή δεξιά και έχουμε και τις τρεις φάσεις σωστά. Έχουμε συνδέσει το πολυόργανο με τις τρεις φάσεις με τα κροκοδιλάκια όπως βλέπετε σε έναν πίνακα εργοταξιακό τριφασικό. Η συνδεσμολογία είναι L1, L2, L3 όπως βλέπετε και μας λέει ότι είναι σωστή. Αν θέλουμε τώρα να αλλάξουμε τη συνδεσμολογία, δεν έχουμε παρά να αλλάξουμε την μεσαία, δηλαδή το L2 που είναι το κίτρινο με το L1 που είναι το κόκκινο και παραμένει το L3 που είναι το μπλε. Σε αυτή την περίπτωση έχουμε αντίστροφη περιστροφή του κινητήρα. Φυσικά έχουμε πάλι και τις τρεις φάσεις. Οπότε έχουμε, αν θέλουμε πάλι να αλλάξουμε την περιστροφή μας, ας βάλουμε πάλι την L3 στη θέση της, την L2 όπως είναι και να αλλάξουμε την μεσαία, δηλαδή την L1 με την L2. Σε αυτή την περίπτωση θα ξαναδείξει πάλι το όργανό μας δείχνει πάλι ότι είναι αριστερόστροφη, δεν έχει αλλάξει. Συμπέρασμα, αν αλλάξουμε τη μεσαία φάση με τις δύο ακριανές, τότε θα έχουμε αριστερόστροφη περιστροφή. Αν αλλάξουμε τις δύο ακριανές, δεν θα έχουμε την ίδια δεξιόστροφη περιστροφή. Θα το αφήσουμε πάλι στην αρχική του θέση. Θα δούμε τώρα πάλι το όργανο ότι δείχνει δεξιόστροφα, πολύ σωστά, και αν μας λείψει μία φάση, θα κατεβάσω τώρα μία ασφάλεια, πρέπει να μας έσβησε η L1, έσβησε, έτσι, αλλά εδώ όπως βλέπετε είναι η δεύτερη, βλέπετε, είναι η δεύτερη και εδώ αντιστοιχεί ότι είναι η L1 στο όργανο. Οπότε έχουμε τώρα, ξανακάνουμε πάλι την αλλαγή, θα αλλάξουμε τις δύο ακριανές, δηλαδή την L3 με την L1, θα σηκώσουμε πάλι το ρεύμα και θα έχουμε πάλι την αντίστροφη. Τώρα έχουμε αντίστροφη περιστροφή. Αυτά ήθελα να σας δείξω. Γεια σας.